Εδώ ο φιλαράκος μας ετοιμάζεται να παντρευτεί. Δύσκολο, πολύ δύσκολο. Δεν βλέπω να το σκόνει και ανησυχώ. Είμαστε ακόμα λίγο κρυωμένοι, αλλά δεν πειράζει. Ναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Έχω καλέσει σωστά, δεν ξέρω, είναι της κυρίας Σαμπατιανάκη, της Κατερίνας στο τηλέφωνο? Ναι, ναι. Είστε ο σύζυγός της? Ναι, ναι. Ο κύριος Χρονάκης, έτσι? Ναι. Τι κάνετε? Από το Φάρος Live σας τηλεφωνώ. Ναι, πείτε εκ μέρους του κυρίου Μένιου. Μου είπε ο κύριος Μένιος να σας καλέσω να σας ενημερώσω για κάτι όσον αφορά για τα άτομα τα οποία έχουμε κλείσει. Λοιπόν, ο γάμος από ό,τι βλέπω είναι 8 του Ιούνιου, έτσι? Ναι, ναι. Ημέρα Παρασκευή. Είναι, Ναι. είναι 500 άτομα, σωστά? Ναι, σωστά. Ωραία. Μου είπε ο κύριος Μένιος αν μπορούμε να το μεταθέσουμε το γάμο σας στην δίπλα την αίθουσα, την μικρή. Είναι χωρητικότητας 450 ατόμων. Και αυτό γιατί μας ζητήσαν τη μεγάλη αίθουσα. Είναι ένας Εγώ γάμος... μπορεί να έχω παραπάνω από 500, όχι 450. Μάλιστα. Το λιγότερο αποκλείεται. Αν σας κάνουμε μια καλύτερη τιμή, γιατί με ρώτησε ο κύριος Μένιος αν μπορείτε να μετατεθείτε, διότι η συγκεκριμένη ημερομηνία, καταλαβαίνετε βέβαια τώρα ότι είναι και δύσκολες οι εποχές, έχει ζητήσει ένας γάμος περίπου 1000 άτομα, τη μεγάλη αίθουσα. Δεν έχουμε κλείσει τίποτα προς το παρόν, αλλά επειδή τυχαίνει και είναι πολύ γνωστός και θέλουμε να τον εξυπηρετήσουμε. Εγώ έχω κλείσει τώρα τα πάντα για 8 του Ιούνιου. Ναι, δεν είπα εγώ να σας αλλάξω ημερομηνία. Ναι, το θέμα είναι ότι σου λέω ότι πιθανόν να έχω παραπάνω από 500 άτομα και εσύ μου λες να με πας σε μια αίθουσα με 450. Η αίθουσα χωράει 450. Τώρα αν είναι 50-60 άτομα παραπάνω, δηλαδή μέχρι 600, θα το στριμώξουμε λιγάκι και πιστεύω θα τα καταφέρουμε. Δεν θα έχουμε πρόβλημα. Δεν ξέρω. Θα το συζητήσω με τη γυναίκα μου και θα πάρω τηλέφωνο να είναι εγώ να συνεννοηθώ. Εμένα αυτό που μου είπε ο κύριος Μένιος είναι ότι θα σας κάνει και μια σοβαρή έκπτωση. Αρκεί να μετατεθείτε, διότι να σας μιλήσω τώρα ανοιχτά, είναι ο κουμπάρος είναι ο Μαρινάκης, ο πρόεδρος του Ολυμπιακού. Δεν βρίσκουν εύκολα τα παιδιά κάποιο άλλο κέντρο και επειδή είναι γνωστοί θέλουμε να τους εξυπηρετήσουμε. Καταλαβαίνετε τώρα ότι και για το πρεστίζ του μαγαζιού να έρθει ο κύριος Μαρινάκης είναι μια υπόθεση. Όταν μιλάμε για έκπτωση πόσο? Θα το συζητήσετε αυτό με τον κύριο Μένιο, αλλά μιλάμε για σοβαρή έκπτωση της τάξης του 30%. Θα δούμε, δεν μπορώ να σας απαντήσω εδώ. Θα σας μιλήσω, αν είναι θα τηλεφωνήσω αύριο. Ωραία, συζητήστε το εσείς με τη γυναίκα σας, έτσι. Ναι. Αυτό που πρέπει να σας πω εγώ και να γνωρίζετε είναι ότι θα κατέβει στάνταρ η τιμή, δεν το συζητώ, έτσι. Ναι. Μπορούμε να το στριμώξουμε λιγάκι, δεν θα φαίνεται άσχημα, θα φαίνεται πολύ πιο ζεστός ο χώρος, καταλαβαίνετε. Ναι. Η αίθουσα των... Συγγνώμη κιόλας. Η αίθουσα των 450 ατόμων θα φαίνεται πάρα πολύ ζεστή, μη σας απασχολεί αυτό το πράγμα. Τώρα σε κάτι από τη μεγάλη αίθουσα δεν θα διαφέρει, δηλαδή ο στολισμός θα είναι αυτός που έχουμε κανονίσει, το μενού θα είναι αυτό που έχουμε κανονίσει, δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θα υπάρξει μόνο μια μικρή λεπτομέρεια, επειδή γνωρίζετε ότι το κέντρο είναι μαζί μεγάλη και μικρή αίθουσα. Ναι. Είναι μαζί, είναι στο ίδιο χώρο. Να σας πω ότι θα υπάρξει μια μικρή διακόσμηση, επειδή τώρα και το ζευγάρι είναι Ολυμπιακή, είναι και ο πρόεδρος τώρα θα είναι εκεί πέρα. Δεν το συζητάω. Ναι, δεν το συζητάω. Γιατί πράγμα? Καν. Γιατί πράγμα? Για το... Καλιά νεπρός της Πιναλόγκα που λένε. Μα δεν σας είπα τίποτα ακόμα, κύριε Χρονάκη. Ο στολισμός του Ολυμπιακού θα τρελαθώ. Γιατί δηλαδή δεν μπορούν οι άνθρωποι να κάνουν κάτι που να τους ευχαριστήσει? Στο δικό μου χώρο? Σας είπα ότι δεν είναι στον ίδιο χώρο, απλά κάποιο σημείο του κέντρου. Κάποιο σημείο του κέντρου, το ίδιο και αυτό. Έχω να φάω κάζο που δεν θα έχει ξαναγίνει. Μα για ποιο λόγο? Δεν το συζητάμε. Μα είναι μια ομάδα πλήρη. Κύριε Μαυράκη, δεν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα. Κύριε Μαυράκη, δεν μπορώ να το κάνω, δεν γίνεται. Ποιος με ρουφιάνεψε ήθελα να ξέρω, ποιος? Ποιος με ρουφιάνεψε, άσε να το παίξουμε λίγο ακόμα. Ναι, όχι πως δεν το έφαγες. Του Βασίλη χαιρετίσματα.
Του Βασίλη. Αλλά δεν την έχει κάνει ο Βασίλης βέβαια. Ποιος? Για να πες αλεύρι. Η γυναίκα μου. Και η γυναίκα σου είναι μες στον κόλπο. Ωραία, καλά ήτανε. Αλλά κυρίως... Να σου ψάρωσα, αλλά λέω άστο τώρα, άστο να το παίξω λίγο μετά από ένα σημείο. Έτσι, μπράβο, ναι. Ναι, όχι, στην αρχή ψάρωσες για τα καλά. Λοιπόν, η αδερφή σου η Μαριλένα και η γυναίκα σου ήταν μες στον κόλπο για να σου καρώσουν αυτό το πράγμα. Λοιπόν. Ωραία, ωραία. Να είστε καλά. Να ζήσεις πολύχρονος. Κάτι τελευταίο έχω να σου πω. Ναι. Happy birthday to you. Βρωμόγαυρε. Βρωμόγαυρε. Βρωμοβάζελη ήθελα να πω, με συγχωρείς τώρα. Τέλος πάντων. Δεν το ξέραμε ότι είσαι Βάζελος. Θα σου κάναμε χειρότερη καζούρα. Μόλις σου είπαμε Ολυμπιακός. Έχουμε ένα μεράκι. Σιγά μωρέ το μεράκι, ομάδα είναι αυτή που διάλεξε. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ο Θεός να το κάνει. Φίλε μας Χρήστο, πολύχρονος, ό,τι επιθυμείς. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Μέχρι ποιο σημείο ήσουν ψαρωμένος? Στην αρχή μου λες για το κέντρο την ψάρωσα αρχικά. Μετά λες για κουμπάρο μαρινάκι, αρχίζω και ψηλιάζω με κάτι. Ναι. Στο τέλος μόλις μου λες το λυσμό του Ολυμπιακού, λέω εντάξει, εδώ είμαστε. Λοιπόν, ωραία. Άντε. Εντάξει. Πολλά φιλιά, πολύχρονος, ό,τι επιθυμείς. Να είστε καλά. Γεια σου, την κλείτωσες φέτος, έλα, γεια. Γεια. Κρίμα δεν είναι, παιδιά, κρίμα. Δηλαδή, στο τέλος, δηλαδή, τι στο καλό έφτιαξε, δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν με νοιάζει τίποτα άλλο. Ήταν ωραία, πήγαινε καλά, ρε παιδί μου. Θα ήταν μια ωραία πλάκα. Και τι θα πούνε Νιούτο. Τώρα ό,τι και να πούνε Νιούτο, αλλά το ίδιο που τους κάνει. Τι εντάξει. Εντάξει. Νιούτο εντάξει. Έλατε.